χρόνια καμία δαπάνη για εξοπλιστικά προγράμματα. Μα κοιτάγονται και μας λένε θα μας επιτεθούν οι Τούρκοι. Όταν το 1940 επιτέθηκαν οι Ιταλοί εναντίον της Ελλάδας, ο πληθυσμός της χώρας μας ήταν μικρότερος από το στρατό του Μουσολίνη. Τους νικήσαμε? Μήπως είχαμε υπεροπλία? Λοιπόν, από αυτό το βήμα, εγώ λέω ανοιχτά στους Τούρκους, αν τολμάτε κάνετε επίθεση. Αυτή είναι η απάντηση. Δεύτερη απάντηση. Τα σύνορα της Ελλάδας, αγαπητοί Ευρωπαίοι, βρίσκονται έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Απαιτούμε λοιπόν από εσάς, δεν σας έχω κομμενάκι, αλλά απαιτούμε απέναντι στο δίκαιο να βγείτε να πείτε στους Τούρκους όσα χρόνια λένε οι Έλληνες, 10 χρόνια δεν θα κάνετε επίθεση εναντίον της Ελλάδας. Και τρίτο, εγώ που παρακολουθώ το λαϊκό κίνημα στην Τουρκία, είμαι σίγουρος ότι θα αρχίσει μέσα στην Τουρκία ένας αγώνας να μειωθούν και εκεί οι στρατιωτικές δαπάνες προς όφελος και των δύο λαών, και της Ελλάδας και της Τουρκίας. Τέταρτο πράγμα για να προχωρούμε όσο μπορούμε γρηγορότερα. Έγινε η κρίση στο χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο και η κυβέρνηση Καραμαλή, η κυβέρνηση Παπανδρέου και η κυβέρνηση Παπαδήμου έδωσαν 168 δισεκατομμύρια για να σώσουν την κρίση του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, παίρνοντάς τα από το λαό. Ελάτε λοιπόν τώρα τράπεζες να κάνουμε επιστροφή. Δηλαδή δανειστείτε από την Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης με το 1% που μπορείτε να πάρετε και δώστε μας εμάς με 1,2. Το 0,2 είναι για τις ανταλλαγές, τις λειτουργικές αυτής της διαδικασίας. Και αν δεν το κάνουν, κοινωνικοποίηση των τραπεζών. Αμέσως. Και πάμε και στο τελευταίο, στον πέμπτο τρόπο. Ακούστε. Γιατί να δανειζόμαστε από τους ξένους αν έχουμε ανάγκη και να μην δανειστούμε από τον ελληνικό λαό τον ίδιο, να συναυθεί δηλαδή ένα εσωτερικό δάνειο διπλής μορφής, προσέξτε, εθελοντικό από το φτωχό λαό και υποχρεωτικό για όλους που έχουν υψηλά εισοδήματα. Εγώ πιστεύω ότι η γυναικούλα που πήγε το καλοκαίρι και πήρε από την τράπεζα τα λεφτά της, τα έχει βάλει στην κάλτσα και τα έχει βάλει μέσα στο στρώμα, και ο γέροντας που τα πήρε και τα τύλιξε με χρυσόχαρτο και τα έχει βάλει στον τρόχαλο, και όπως μάθαμε τα τρώνε οι ποντικοί, θα τρέξει και θα δώσει βοήθεια στον ελληνικό λαό και μόνο από τη φτωχολογιά θα μπορέσουμε να καλύψουμε όλες τις ανάγκες που έχουμε. Γιατί χρέος, αγαπητοί φίλοι, για μένα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει χρέος. Ως μέλος της Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου έχουμε ζητήσει, και σας το καταγγέλλω, να μας πει η κυβέρνηση σε ποια κράτη οφείλουμε, τι ποσόν και με τι τόπο. Σε ποιες τράπεζες οφείλουμε, τι ποσόν και με τι τόπο. Σε ποιες εταιρείες οφείλουμε, τι ποσά και με τι τόπο. Σε ποιους ιδιώτες οφείλουμε, τι ποσά και με τι τόπο. Και δεν μας τα έχουν δώσει ακόμα. Γιατί? Τόσο κρυφά είναι. Να μας δώσουν αυτά τα στοιχεία, να ξέρει ο ελληνικός λαός ότι οφείλουμε στο τάδε κράτος αυτά, στην τάδε τράπεζα αυτά, στην τάδε εταιρεία αυτά, στον τάδε ιδιώτη αυτά. Γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει. Και τι θα κάνουμε αμέσως? Αυτό που έκανε ο Πόλωνας πριν από 2.500 χρόνια, θα κάνουμε τη συσάκια. Δηλαδή, δεν σας οφείλουμε τίποτα. Δεν διαπραγματευόμαστε χρέος. Δεν υπάρχει χρέος του ελληνικού λαού απέναντι σας. Διαγραφή του χρέους. Λένε μερικοί και έχουν δίκιο.